remember we heard that somebody here in Nicosia, there was a fighting between Christian and Turkish, and some Turkish people died. And then everything started. Πριν της απόπειρα του Μακαρίου να τον τηλεφωνήσουν, ήρθαν μυστικών σήμα από την Αθήνα, διαμέσου του ΓΕΦ, το οποίο έλεγε την επαύριο όλοι οι στρατιωτικοί στις θέσεις τους. Και αμέσως εγώ υποψιάστηκα ότι κάτι θα γίνει. Αλλά εγώ πιστεύω και λέω με έμφαση αυτό, οι Κύπροι είναι θύματα της Χούντας των Αθηνών. Έναν Δελινό επιλέξαμε ένα σκάφος τουρκικό να κάνουμε βυθομετρήσεις. Εγώ δεν το ήξερα τι έκαμε, αλλά μετά που μιλώντας με τον παπά μου είπε να κάνουμε βυθομετρήσεις, μέτραν τον βυθό και από έγινε η εισβολή. Και πήγαμε στον αστυνομικό σταθμό της Κερίνιας και παραπέψαμε να πάμε στην ναυτική διοίκηση Κερίνια. Και είπαμε τον αξιωματικό τον Έλληνα, είπαμε ότι έχει ένα σκάφος τουρκικό με τουρκική σημαία με 10 στρατιώτες και κάνουμε βυθομετρήσεις. Και βγάλε μας έξω, είπε μας να φύγετε από εδώ και έχουν άδεια. Μετά από ένα μήνα κάναμε εισβολή στο ίδιο σημείο. Να πείτε σε αυτόν το λεωφορείο, λέει ο αξιωματικός, 30-40 άτομα πόσοι μπήκαμε σε αγροτικό λεωφορείο, άλλοι στις καμπίνες, άλλο μέσα στο αυτοκίνητο και ξεκινήσαμε για την Κερίνια. Ούτε αξιωματικό είχαμε, ούτε υπαξιωματικό. Είμαστε όλοι σχεδόν με τα άσπατα πουκάμισα, με τα ρούχα, τα πολιτικά βασικά. Ούτε όπλο, ούτε τίποτε. Βρεθήκαμε από κάπου από μια γεφύρι του σπιτιού που κάνουν για να περνούν τα νερά. Πώς μας εφόρενε, ξέρω. Και από το φόβο μας μείναμε περίπου έναν τέταρτο μισή ώρα από κάτω από το γεφύρι. Οπότε αρχίσαμε και συνειδητοποίησαμε που επίαμε. Δηλαδή επίαμε εκεί για να μας σκοτωθούμε βασικά. Κατάλαβα ότι πήγαινα γνωρίζοντας πού είναι οι θέσεις οι δικές μας, πού είναι τα όπλα τα δικά μας, πόσο είναι το γαληνικές τους, πήγαινα σε σημείο που να μην μπορούν να τα χτυπήσουν. Και μετά βλέπαμε ότι άρχισαν να τα χτυπούν, αλλά οι οβίδες δεν τα έφταναν. Τις βλέπαμε που έπεφταν μέσα στη θάλασσα. Ενώ τα πλοία τα βλέπαμε που χτυπούσαν και μετά βλέπαμε το πενταδάκτυλο να καίγεται. Τους είχαν αφήσει αργά το απόγευμα από τις κεντρικές φυλακές. Τους έδωσαν έναν αριθμό όπλων, βασικά μαρτίνια, και στο ερώτημα μας, καλά γιατί δεν έχουν όλοι και τι θα πάνε να κάνουν, πώς θα πολεμήσουν αυτοί που δεν είχαν όπλα, μας είπαν ότι ο οπλισμός που είχαν ήταν αυτός που τους έδωσαν και οι εντολές που είχαν ήταν αυτοί που δεν είχαν όπλα να είναι δίπλα από αυτούς που έχουν όπλα και όταν θα σκοτωθούν, όταν θα σκοτώνονται αυτοί που έχουν όπλα, τότε να παίρνουν τα όπλα τους αυτοί που δεν είχαν για να συνεχίσουν να πολεμούν. Οι κλήσεις στα όπλα, να παρουσιαστούμε. Το λοιπόν, εγώ θυμούμαι ότι είχα πάνω μου ένα τσεντάκι, το οποίο είχε μέσα 30 λίρες, το είναι πολλά σημαντικό, και λέω της Σοφίας, έλα τώρα τα λεφτά μου, πιάστα, δεν ξέρω τι θα γίνει που θα με τσέτα. Και ήταν τα λεφτά μας. Και για μένα φορτώσαν μας πας στα φορτηγά και κάναμε στο μεταδάχτυλο. Εν τω μεταξύ ήταν ένας στρατός, δεν είχε καμιά οργάνωση, ήταν αναδιοργάνωτο τα πάντα. Εγώ είχα φανταστεί, είχα ένα μαρτίνι και σφαίρες από το κασί. Είχατε το όπλο. Είχα το όπλο, ξυφολόχοι, αλλά με σφαίρες τίποτε. Εκείνο που θυμάμαι και θα μου γίνει έτσι αξέχαστο, είμαστε μαζί με παιδιά, διότι τώρα είμαστε 29 χρόνια, όπως δεν είμαστε γιάννη. Το λοιπόν, τους δικούς τους, οι αριστεροί ας πούμε, με τους δεξιούς,
Οι δεξιοί, ας πούμε, διούσαν τους καλύτερα όπλα. Είχαν προηγηθεί κάποια πράγματα δικά μας. Θυμάστε με τα γεγονότα του 1963 που έγιναν μια αφορμή τα γεγονότα του στο Ολυμπιακό και ξέρω εγώ. Σε πολλά με τα χωριά τους έδιωξαν ή ακόμα, να το πω καλύτερα, τους άφησαν τους Τουρκοκύπριους της TNT και πήγαιναν στα χωριά και εξαναγκάσαν τους να φύγουν. So sometimes we talk about the past days. How was the thing? What is the situation? Why did you decide about to be a member of TMT and this kind of thing? And sometimes I even asked him, did you kill any people, or did you see any killed people by anybody else, and this kind of thing? Or how are you feeling when you get captured? Because they capture for 24 or 21 days in Yalusa. Because at those times the situation and our atmosphere was completely different. We were hearing stories about the Greek Cypriots, or the Greeks wanted to kill all the Turkish Cypriots, so we knew that we have to do something about it. Το 1974 ήμουν μισό 11 χρονών. Ήταν καλοκαίρι, θυμάμαι, Ιούλιος. Ακούσαμε αεροπλάνα. Είχαμε πολλά χαρακτηριστικά, ας πούμε, το θυμούμε. Πήγαμε έξω στον μπαλκόνι για τα διόρροφα του σπίτι μας, πάνω στους πρόποδες του Πενταδακτύλου. Ήταν το τελευταίο σπίτι και μετά παιδιά, ήταν θάλασσα. Πήγαμε έξω και είδαμε αεροπλάνα. Σήμερα χαρακτηριστικά ο πατέρας μου είπε μια αγγλικά μου γυμνάσια, κάνουν ασκήσεις τέλος πάντων. Αν ξέρετε. Δεν ξέραμε τίποτα, δεν ξέρουμε. Και μετά, επειδή ήταν έτσι αρκετά έντονος ο θόρυβος, ακούσαμε ότι έχουν αποβιβαστεί οι Τούρκοι πόλεμος. Εντάξει, πρωτόγνωρο για μας, για μένα τουλάχιστον, να ακούσω πόλεμο. Το άκουσμα πόλεμος, Τούρκος, ξέρω εγώ, πανικοβληθήκαν όλοι. Η γυναίκα του αδελφού της μάνας μου. Ήταν στο 6 μήνυ. Εδώ στο 6 μήνυ, η οποία είναι απομαγνωμένη, όπως και η μάνα της. Είναι εκείνη τη στιγμή που αρχίζει κανείς να αντιλαμβάνεται πλέον ότι the missing, ας πούμε, είναι αγνοούμενο, ότι υπάρχουν άνθρωποι που δεν ξέρει κανένας που είναι. Και αντιλαμβάνεσαι εκείνες τις ώρες, όλοι έχουν ελπίδες ότι κάπου να βρει, να μπορεί να κάνει πρώτα. Έτσι. Αλλά υπάρχουν ακόμα ελπίδες στους ανθρώπους. Όσο περνούν οι μέρες φυσικά, οι μήνες μετά ξαναμίζουν. Ένα άσχημο συναίσθημα είναι το πώς αλλάζουν οι οσμές μες στον πόλεμο. Δηλαδή, σε μια φάση μύριζε σαρκακαμένη, ας πούμε. Εγώ ένα πράγμα που δεν έχω αντέξει ποτέ είναι να βλέπω τον Πενταδάκτυλο από αυτήν την πλευρά. Μένει, ας πούμε, μέσα στο μυαλό μου, μέσα στο φυσικός χώρος, ας πούμε, όταν σκέφτομαι τον εαυτό μου, είναι να βλέπω το Πενταδάκτυλο πάντα τον έχω στον νότο, όχι στον βορρά. Αυτό πράγμα ποτέ δεν έχει αλλάξει στη ζωή μου. Ακόμα είναι εδώ από 4 χρόνια, το βλέπω απέναντί μου, ποτέ μου δεν έχει αλλάξει, ας πούμε. Είχε πολλά μεγάλο σπόμιο η σπηλή και στεκούμαστε εμείς μέσα και θεωρούσαμε τα πλοία που ήρθαν τέλεια προς τα έξω και έβαλαν τους όλμους που σύρναν και πέφταν πάνω στο βουνό του Πενταδακτύλου και περνούσαν πάνω από τις σπηλιές κάθε φορά που πέρναν γεμώναμε αέρα. Και δεν είχε κάποιον να μας πει ότι ήταν επικίνδυνο το πράγμα που έκαναμε, που στεκούμαστε μέσα στη σπηλιά, διότι εκείνοι βλέπαμε με τα πλοία.